Ωχ, τι έχεις πάλι στο μυαλό σου? Πού είναι το μοτέρ? Θα τελειώσουμε. Αυτό. Παιδιά, δείτε. Σε τι θερμοκρασία λιώνει ένα μοτέρ? 600. Τι 600 μόνο? 900. Να σου πω. Πεινάω. Πεινάς? Πάντα πεινάω. Για καφέ λέμε να πάμε να πάρουμε το πρωί, αλλά τρως πολύ. 2 μέτρα παλικάρι. Παστίσιο εγώ. Ο Αποστόλης θα θέλει να φάει και σπανακόπιτα, του αρέσει και ασιατική κουζίνα, και ένα μουσακά. Ένα αρνάκι. Παιδιά, ήρθαμε στο Στυλ, παλιά αγορά. Γιατί σε βλέπω σήμερα θα πας σε αγροτικό, σου πάω να σου βάλω μερικά αυγουλάκια ελευθέρας βοσκής. Για σένα μου. Βλέπω Αποστόλη σήμερα να τρώει πολλά βουλάκια. Εγώ θέλω το αρνάκι. Για πρωινό, είσαι δυνατός. Βάλτε και λίγα μανιτάρια. Το πρωινό σου κάθε μέρα, ναι. Και γλυκό οπωσδήποτε. Νιαμ. Θες να βάρα? Να βάρω. Γιατί, τι δουλειές κάνει? Φίλε, γιατί είμαι δυνατός τύπος. Τι να Είσαι και κάνω. 2 μέτρα, αμερικανοτραφής, είσαι λογικό, είναι να τρεις και pick-up. Pick-up θα βάλουμε, τα πάρουμε. Δεν φαντάζεσαι delivery με pick-up. Άσε, γιατί αυτός είναι ικανός πάνω να φύγουμε να μας πάρει τα μάξια να κάνει delivery. Κανονικά, φίλε. Τελικά με κουρασάν και καφέ την βγάλαμε. Το αρνί που είναι ρε εσύ? Πάντα φέρουμε το Ναβάρο. Φιλάκια. Τσαου. Εκεί τα δεγιά, στην αγροτιά. Θα τα φάω μόνος μου. Έλα, κι εγώ θέλω. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ σε ποια θερμοκρασία μπορεί να λιώνει ο κινητήρας ενός αυτοκινήτου? Όχι. Ωραία. Θα πάμε στο φίλο μας, το Θάνο Στουρνάρα, να μας δώσει ένα μοτέρ αυτοκινήτου. Θα το κόψουμε, θα το φορτώσουμε στο Ναβάρα και θα το πάμε σε ένα φούρνο να το λιώσουμε. Τόσο απλά. Γιατί μας αρέσει να λύνουμε απορίες. Περιμένουμε το Θάνο. Θάνος. Πού είναι? Έλα, Νάτος, ήρθε, έλα και σε περιμένουμε τόση ώρα. Ωχ, τι έχεις πάλι στο Έλα, μυαλό παπά. σου? Πού είναι το μοτέρ? Παιδιά, ο Θάνος. Περιμένουμε από το Θάνο να μας δώσει το μοτέρ της Porsche. Θα μας το δώσεις? Εννοείται. Θα τελειώσουμε. Αυτό. Γιατί όχι? Να σου πω, πάτα λίγο τον γκάζι τώρα με την ευκαιρία. Πάτα λίγο. Να ακούσουμε. Ωραία. Θάνο, παρκάρεις και δώσε μας το μοτέρ πάνω να το κόψουμε. Τώρα θα φέρω και την αρπάγη. Ποια? Την αρπάγη, δεν θες να το πάρουμε όλο να το πρεσάρουμε? Όλο. Την αρπάγη. Να το πρεσάρουμε. Ξέρεις τι είναι αυτό, Τι είναι? Αυτό το πράγμα μπορεί να σου κάνει το αμάξι να στο κόψει σαν χαρτί. Αυτό? Εννοείται. Θες να δοκιμάσουμε? Όποιος θέλει να του κόψουμε το αυτοκίνητο στα 2 και παραπάνω, Όσα να μας το θέλει. φέρει. Κόψιμο αυτοκινήτου δωρεάν. Αυτό είναι το μοτέρ. Τώρα θα το κόψουμε, θα το πάρουμε και θα πάμε για λιώσιμο. Τώρα το έχουμε φέρει στον Αλέξη για να μας το κόψει, να είναι και πιο εύκολο στη διαδικασία όταν το ρίχνουμε μέσα. Εδώ είμαστε. Καλό μας το έκανε ο Αλέξης, έτσι.
Φανταστείτε πόσα χιλιόμετρα έχει κάνει αυτό. Αυτό τώρα δεν σας θυμίζει το παιχνίδι που πιάνεις τα αρχουδάκια για να τα βγάζεις, να κερδίσεις, κάτι τέτοιο. Αλλά μπορεί να το κάνουμε να έχει αυτοκινητάκια και να τα αρπάζεις. Θα βάλουμε και μπόνους, κανονάκια, τέτοια πράγματα. Να το μοτεράκι. Είδατε ποια είναι η χρησιμότητα ενός αγροτικού pick-up. Κάνει τα πάντα. Δεν φορτώνουμε και το Mazda. Το βάλουμε γι' αυτό μαζί. Το βάλουμε στην καρότσα. Κάνω και windsurf. Πού πάμε? Κρυονέρι. Γιατί στο Κρυονέρι θα συναντήσουμε τον Γιάννη Μπόνη. Ποιος είναι ο Γιάννης Μπόνης? Ο Γιάννης Μπόνης έχει μια εταιρεία όπου κατασκευάζει φούρνους, καμίνια, όπου λιώνει στα πάντα. Και πάμε να λιώσουμε συγκεκριμένα μέρη του που λιώνει. Να δούμε το γύρω-γύρω του κινητήρα, το αλουμινένιο, σε τι θερμοκρασία λιώνει. Η απάντηση σε λίγο στο Γιάννη. Αποστόλη, παίρνεις το βιβλίο. Γιάννη, κρύο έχει. Έχεις κανένα φούρνο να ζεσταθούμε? Κάτι έχουμε. Τι φοράς διακουστικά? Γιατί με το ένα δεν ακούω. Α, εντάξει. Γιατί κάνουμε δουλειές ή δεν κάνουμε. Έχουμε τώρα, Γιάννη, έχουμε φέρει ένα κινητήρα. Βλέπουμε πολλά διαφορετικά μέρη από πολλά διαφορετικά μέταλλα, τα οποία θα μας λιώσουν σε πολύ διαφορετικές θερμοκρασίες. Αλουμίνιο. Έχουμε αλουμίνιο. Το αλουμίνιο μάλλον είναι και αυτό που θα κρατήσουμε. Λιώνει στους 660 βαθμούς, 600-660, από τις πιο χαμηλές θερμοκρασίες τήξης μετάλλου. Χαλκός μετά πηγαίναμε 1100, σίδερο θα πηγαίναμε 1500. Οπότε για το φούρνο που έχουμε εδώ να δουλέψουμε και το χρόνο που έχουμε για να δουλέψουμε, θα διαλέξουμε κομμάτια αλουμινίου. Εδώ τι έχουμε, μία μπιέλα. Εκεί έχουμε μία μπιέλα. Η μπιέλα αποτελείται από διάφορα μέταλλα. Έχουμε σίδερο καταρχήν, που σημαίνει ότι θα πηγαίναμε ψηλά. 1500 βαθμούς. 1500-1580 ανάλογα το μέταλλο. Οπότε δεν θα τελειώσουμε την μπιέλα. Άρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε λιώσιμο μετάλλου Από αλουμίνιο. από αλουμίνιο, το οποίο είναι και ελαφρύ, έτσι. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Πολύ ελαφρύ. Έχει πολύ μεγάλη θερμική αγωγημότητα και γι' αυτό το λόγο λιώνει πάρα πολύ γρήγορα. Τι θερμοκρασία πρέπει να φτάσουμε το φούρνο για να ρίξουμε το μέταλλο μέσα και να αρχίσει να λιώνει σιγά-σιγά? Το μέταλλο θα λιώσει περίπου σε 650-660 βαθμούς. Μετά Ο πόσες ώρες? φούρνος θα πάει γύρω στους 800 για να πιάσει το μέταλλο τους 660. Οι ώρες εξαρτάται. Αν το μέταλλο είναι ζεστό, αν ο φούρνος είναι ζεστός, το πάχος του μετάλλου μπορεί να κάνει 1 ώρα, μπορεί να κάνει 5 ώρες. Αυτός είναι και ο λόγος τώρα που έχεις βάλει να ζεσταθεί ο φούρνος, έτσι. Έτσι ακριβώς. Ένα τέτοιο κομμάτι θα μας πάρει γύρω στις 3 ώρες για να το λιώσουμε και να το έχουμε υγρό, για να μπορούμε να το χυτεύσουμε. Και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε τις σοβαρές ερωτήσεις στον κύριο Γιάννη Μπόνη. Κάτσε να κάνω μια περίεργη ερώτηση τώρα στο Γιάννη. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το μέταλλο το οποίο λιώνει στην υψηλότερη θερμοκρασία. Αντέχει, ρε παιδί μου, τη ζέστη. Η τήξη του, σε τι θερμοκρασία γίνεται? Το βολφράμιο, 3.500 βαθμούς. Αυτό δηλαδή, άμα το ρίξουμε μέσα, Δεν καταλαβαίνει τίποτα. μεθαύριο. Ποτέ. Πάμε να ρίξουμε λίγο τώρα τα κομμάτια του κινητήρα. Αλουμίνιο, έτσι. Αλουμίνιο, το καπάκι του κινητήρα. Καμένα λάδια εδώ, θα βγάλει Καμένα τώρα λαδιά, φωτιά. θα βγάλει έτσι. λίγο πράγμα. Με προσοχή από μακριά. Αφήνουμε πρώτα να λιώσει το πρώτο κομμάτι. Μόλις αρχίσει και λιώνει, συνεχίζουμε να προσθέτουμε μέταλλο. Τι θερμοκρασία έχουμε τώρα? 800 βαθμούς θαλάμου. 807. 800 το ρίχνω στο έτσι? θάλαμο. Το ρίχνεις έτσι. Όπως είναι. Όπως είναι. Σιγά σιγά. Μόλις κάτσει λίγο αυτό, συνεχίζουμε και προσθέτουμε τα υπόλοιπα κομμάτια του κινητήρα. Ωραία. Κλείσαμε το φούρνο και σε 2-3 ωρίτσες επιστρέφουμε. Έτσι, Γιάννη. Έτσι, θέλουμε περίπου 2-3 ώρες να λιώσει και γυρνάμε να το διώσουμε στο καλουπάκι Θα μας. βάλουμε σε λίγο και το άλλο το κομμάτι, να δούμε τι θα βγει.
Πού είμαστε? Στους 798 βαθμούς Κελσίου. Έχουμε ρίξει μέσα το αλουμίνιο, το κομμάτι δηλαδή του κινητήρα που περιέχει αλουμίνιο, και πάμε με αυτή εδώ την κουτάλα να βγάλουμε, να δούμε πώς είναι, πώς έχει γίνει. Μετά από περίπου 3 ώρες. Γιάννη, το χάσαμε ρε παιδιά. Το χάσαμε. Πώς με κόβεις? Μου ταιριάζει η κουτάλα. Το φαγητό είναι έτοιμο. Έλα, άνοιξε λίγο φούρνο. Εδώ καίει. Για κάτσε πρώτα απ' όλα. Η θερμοκρασία που βγαίνει, δηλαδή σε καίει από απόσταση, έτσι. Ναι, θέλει από μακριά. Τώρα προσοχή. φανταστείτε, 799 είναι εδώ μέσα. 800 βαθμούς ακριβώς. Ό,τι και να βάλεις έλειωσε. Ακριβώς. Ωραία. Ρίχνω κουτάλα. Αυτό είναι σαν νερό. Ζουμάκι, ρε, τελείως. Ωραία, βγάζει και φωτιές. Και εγώνται τα λάδια της κουτάλας, γι' αυτό. Παιδιά, δείτε. Καλά, φοβερό, έτσι. Παγώνει γρήγορα, Άρα τι να κάνω. το παίρνεις και το ρίχνεις μέσα στο καλούπι. Εδώ, και άμα μου πέσει έξω. Δεν πειράζει, δεν θα γίνει τίποτα. Μας έχει κάνει καλούπι ο Γιάννης Σίγμα, Σάριμπαλ, οπότε πόσο να πάρω? Όλο. Όλο αυτό? Όλο, ρε. Όλο να το πάρω? Όλο. Το παίρνω. Να μου πέσει ρε Γιάννη. Πήγαινε, ρε. Πάω. Παιδιά, ελάτε. Το ρίξω? Ναι, ρε. Έλα, πω. Καλά, είναι απίστευτο. Πάρε κι άλλο. Και τόσο? Ναι. Γρήγορα? Ναι. Καλά, είναι εντυπωσιακό, έτσι. Σαν αλουμινόχαρτο γίνεται. Ναι, είναι σαν αλουμινόχαρτο. Ακριβώς όπως το λες. Τώρα το συνήθισα, το έκανα πιο γρήγορα. Κι άλλο. Τι το λιώσαμε. Τώρα σαν λάδι είναι, το οποίο το παίρνεις και το ρίχνεις. Απίστευτο. Αυτό κάποτε ήταν κινητήρας αυτοκινήτου. Και έτσι γίνεται η ανακύκλωση του αλουμινίου. Ωραίο πράγμα η ανακύκλωση, έτσι. Ένας κινητήρας τώρα θα γίνει ένα πιάτο σίγμα. Θα μπορούσε να γίνει οτιδήποτε διαφορετικό. Και άμα την άξει την κουτάλα, είναι αλουμίνιο αυτό που σου έχει. Το κάνουμε έτσι. Ναι. Να το, κομματάκια. Κι άλλο να πάρω? Πάρε κι άλλο. Κοίτα Εντάξει, εδώ. πάρε αυτό. Καταπληκτικό. Απίστευτο. Για να μας πάει καλά η χρονιά για το 2021. Έτσι. Το 20 δεν πήγε καλά, το ρίξω μέσα. Να το. Εντυπωσιακό, Έχετε να κάνετε με υψηλές θερμοκρασίες πάντως, έτσι. Πολύ ψηλές. Είμαστε για θερμοκρασίες από 1000 και πάνω. Εγώ άμα θέλω να πάρω ένα τέτοιο φούρνο για το σπίτι, πόσο κοστίζει? Να κάνεις τι στο σπίτι με ένα τέτοιο φούρνο. Να λιώνω μέταλλα. Να λιώνεις μέταλλα. Ένα τέτοιο, με τέτοιο μέγεθος. Ένα τέτοιο μέγεθος χωράει γύρω στα 100 κιλά αλουμίνιο και θα σου βγει κοντά στις 2.000. Είναι ο πιο μικρός φουρνός? Όχι. Ό,τι κατασκευή θέλεις κάνουμε. Από πολύ μικρό, τύπου Μέχρι- μικροκυμάτων, μέχρι σπίτι ολόκληρο. Ο πιο μεγάλος φούρνος που έχετε φτιάξει ποιος είναι? Ο πιο μεγάλος φούρνος που έχουμε φτιάξει είναι φούρνος για να ψήνουν πιθάρια στο Ηράκλειο της Κρήτης, που είναι ένα σπίτι ολόκληρο. Τι πιθάρια φτιάχνουν εκεί? Πιθάρια. Τα κλασικά, τα κρητικά πιθάρια. Τα μεγάλα, Και τα κρητικά ποια πιθάρια. η πιο περίεργη κατασκευή? Πιο περίεργη κατασκευή ήταν τεστ πυραντοχής στο δικό σου κομμάτι. Οι σύραγγες των δρόμων, Ναι. τι αντοχή Στην Αττική έχουν Οδό, ας πούμε. στην Αττική Οδό. Εμείς κάναμε για τη γέφυρα της Κατερίνης, στη σύραγγα της Κατερίνης. Σε περίπτωση που γίνει έκρηξη από ένα βιτίο μέσα, Ναι. πόσο θα αντέξουν τα μπέτα της σύραγγας. Πόσο αντέχουνε? Αντέχουνε. Εμείς πήγαμε το φούρνο εκεί, τον ανεβάσαμε πάνω στην οροφή, κάναμε συνθήκες έκρηξης, ξεπεράσαμε τους 1350 βαθμούς, άντεξαν τα μπέτα της σύραγγας. Ωραίο τεστ αυτό. Πρέπει να τεστ ήταν αυτό. πολύ εντυπωσιακό, έτσι. Ωραίο. Είναι και επικίνδυνο να κάνει μπαμ. Ευχαριστούμε. Κράτα το! Πάει καλά αυτό.